Καλημέρα, 6:30 ώρα το πρωί. Έχω ρίξει στην κατσαρόλα τα κατεψυγμένα μου φασολάκια, κατεψυγμένα τα βάζω. Έχω φτιάξει όμως μαϊντανό κρεμμύδι καρότο, έχω ρίξει μέσα ψιλοκομμένο. Τις πατάτες μου τις έκοψα, έβαλα μέσα και τη σάλτσα μου και θέλω να δείξω τη λειτουργία, νομίζω την καλύτερη λειτουργία των πολυμάγειρων. Γιατί νομίζω ότι αυτό είναι που μας λύνει τα χέρια, τη χρονοκαθυστέρηση. Πάμε λοιπόν να τη δείξουμε στο Instant Pot, η οποία είναι παρόμοια και στους υπόλοιπους πολυμάγειρες. Τώρα θα κλείσω το καπάκι μου. Το έχω κλείσει και πάω λοιπόν να επιλέξω πρώτα το πρόγραμμα που θέλω, Pressure Cooking. Θα πάω στο Custom. Δεν μου έχει ξεχωριστό για τα φασολάκια, οπότε θα πάω στο κανονικό που έχει για τη χύτρα, ούτως ή άλλως high pressure θα πατήσω και πάλι. Πατάω εδώ λοιπόν, ναι, high θέλω και πάμε στο να τα βάλουμε 25 λεπτά. Είναι πιο γρήγορη από τις συμβατικές χύτρες και χρειάζονται λιγότερο νερό, το είχα πει και στο πρώτο βίντεο, λιγότερο νερό από τη συμβατική χύτρα. Οπότε έχουμε το πρόγραμμά μας, reminder, ναι θέλουμε reminder, θέλουμε σε 10 λεπτά να ανακουφίσουμε. Πατάμε λοιπόν τώρα, είναι όλα έτοιμα και πάμε, αντί να πατήσουμε το start, πάμε στη λειτουργία delay. Μέχρι 6 ώρες αργότερα λοιπόν, όχι και περισσότερο από ό,τι βλέπω, μέχρι για να δω που φτάνει, γιατί πρώτη φορά θα τη χρησιμοποιήσω σε αυτό το μηχάνημα. Φτάνει μέχρι όσο θέλουμε λοιπόν, μέχρι και 15 ώρες και ήδη μετράει, 16. Λοιπόν, εγώ όμως τώρα είναι 6:30 όπως σας είπα πριν και θέλω να αρχίσει να μου το μαγειρεύει στη 1. Οπότε υπολογίζουμε, έχω λοιπόν φτιάξει τη λειτουργία μου στα 25 λεπτά στο σύνηθες πρόγραμμα για χύτρα, στην υψηλή πίεση. Έχω βάλει keep warm για μετά, 10 λεπτά αργότερα ανακούφιση και πατάω το μαγικό μου πλήκτρο, το delay. Το ρύθμισα πριν έτσι με το κουμπάκι του, κάθε μια πολυχύτρα έχει το δικό της κουμπάκι, να μου τα μαγειρέψει σε 5 ώρες, 5,5 ώρες για να το δω, ναι, 5,5 ώρες. Το έχω ρυθμίσει στις 5,5 ώρες. Και πατάω λοιπόν να μου το κρατήσει και ζεστό μετά το start. Μετράει αντίστροφα. Στις 5,5 ώρες ακριβώς μόλις περάσουνε, δηλαδή 1 η ώρα θα αρχίσει να μαγειρεύει τα φασολάκια μου. Θα κάνει 25 λεπτά, περίπου 2 παρά 20 που θα γυρίσουμε σπίτι με τα παιδιά, θα έχουμε ζεστό φαγητό. Νομίζω είναι η καλύτερη λειτουργία του πολυμάγειρα. Επιπλέον, ο σύζυγος που θα γυρίσει κατά τις 8 το βράδυ θα ξαναβρει ζεστό φαγητό, γιατί θα το έχει κρατήσει ζεστό αρκετές ώρες με τη λειτουργία keep warm, χωρίς να του χαλάσει τα θρεπτικά συστατικά, σε μια πολύ ήπια θερμοκρασία για σερβίρισμα και θα ξαναφάει και εκείνος σημερινό ζεστό φρέσκο φαγητό χωρίς να ξαναζεσταθεί. Άρα σηκώνομαι πρωί-πρωί, πετάω τα υλικά μου μέσα και φεύγω για τη δουλειά και δεν χρειάζεται να μαγειρέψω από το βράδυ, κάνω μια μικρή προετοιμασία. Αυτό εμένα με έχει εξυπηρετήσει πάρα πολύ με τον πολυμάγειρα. Περιμένω και τα δικά σας βιντεάκια, δεν είμαστε εδώ πέρα, είμαστε όλοι ερασιτέχνες και απλά μας αρέσουν κάποιες συσκευές. Περιμένω και τα δικά σας βιντεάκια λοιπόν, με τους πολυμάγειρές σας, ποια λειτουργία είναι η αγαπημένη σας. Περιμένω να δω φωτογραφίες, φαγητά. Σε λίγο, όταν επιστρέψω το μεσημέρι, θα βγάλω βίντεο να σας δείξω το αποτέλεσμα. Καλησπέρα λοιπόν, γυρίσαμε σπίτι τώρα, είναι μεσημέρι. Ήδη έχει μπει στη λειτουργία keep warm και πάω να ανοίξω, έχει πέσει η βαλβίδα. Πάω να ανοίξω. Καλά, γίνανε φανταστικά. Φανταστικά. Όπως τα θέλω ακριβώς. Θα προσθέσω και λίγο ελαιόλαδο γιατί πάντα προσθέτω ομό από πάνω και είναι έτοιμα για φάγωμα. Καταπληκτικά φασολάκια όπως βλέπετε. Αυτή τη στιγμή εδώ είναι, τι ώρα είναι,
2 παρά 10 η ώρα που άνοιξα την κατσαρόλα. Οπότε τώρα θα σερβίρω και όπως σας είπα θα εξακολουθήσει να έχει το φαγητό ζεστό μέχρι το βράδυ. Αυτά σήμερα από μένα. Περιμένω να δω και τα δικά σας βίντεο.